Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πέτρινο πεύκο της μαστογείου και τις βελόνες του πεύκου. Εδώ θα βλέπουμε στην μεγέθυνση 40 φορών στο μικροσκόπιό μας μια εγκάρσια τομή μιας βελόνας πεύκου. Βλέπουμε πόσο σκληρό είναι το και πυκνό είναι το εξωτερικό κέλυφος της βελόνας του πεύκου για να το χαρακτηρίζει έτσι ως άκαμπτο περισσότερο ή μάλλον σχεδόν εύκαμπτο αλλά κατ' ουσίαν άκαμπτο και πώς τα εσωτερικά οι στρώσεις που των κυττάρων τα οποία σχηματίζουν την εγκάρσια τομή το σωληνίσπεν θα λέγαμε της βελόνας του πεύκου που τις εγκάρσεις τομέας βλέπουμε εδώ στη μεγέθυνση 40 φορών. Εδώ βλέπουμε το δεξί έως το αριστερό άκρο. Βλέπουμε εσωτερικά στρώσεις βρυχές περιμετρικά προς ένα κεντρικό πυρήνα θα λέγαμε κεντρικό σωλήνα της εγκάρσιας τομής που βλέπουμε εδώ, ο οποίος περιβάλλεται από άλλες μικρότερους σωληνίσκους άσπρου χρώματος, εδώ βλέπουμε, γύρω-γύρω περιμετρικά και πώς μέσα στην καρδιά του σωλήνα βρίσκονται διεταγμένα διάφορα άλλα χρώματα, διάφορες χρωστικές χαρακτηριστικές των ουσιών του πεύκου, οι οποίες τον τροφοδοτούν με τα υγρά που παίρνει από τον κορμό του δέντρο και φτάνει μέχρι και τις φυλλωσές και τα κουκουνάρια. Δίπλα ακριβώς από τις βελόνες του πεύκου που είναι σε πολύ μεγάλη ποικιλία και σε πολύ μεγάλη αυθονία, θα λέγαμε. Όπως βλέπετε εξωτερικά υπάρχει ένα περίβλημα μπλε, το οποίο είναι ισχυρό. Πιο εσωτερικά γίνεται πιο μαλακό, μέχρι που φτάνουμε στο εσωτερικό του, όπου η σωλήνη είναι πιο μαλακή και πιο λεπτή και πιο εξειδικευμένη στη λειτουργία, θα λέγαμε. Αν κοιτάξουμε σε μεγέθυνση 100 φορών, κοιτάξουμε σε μεγέθυνση 100 φορών το ίδιο μοτίβο, θα δούμε εδώ, σε αυτή τη μεγέθυνση, την καρδιά της εγκάρσιας τομής της βελόνας του πεύκου, πώς αποτελείται από ακόμα μικρότερους υποσωληνίσκους, οι οποίοι είναι στηβασμένοι σε περιοχές συμμετρικές μεταξύ τους, πώς εξωτερικά γύρω-γύρω από το κεντρικό κέλευος υπάρχουν αυτές οι άσπροι οι σωλήνες περιτεταγμένοι κυκλικά, θα λέγαμε, γύρω από τον κεντρικό πυρήνα. Πώς μέσα έξω από τον πυρήνα και μέσα από τους εσωτερικά του περιβλήματος που συνορίζεται και αυτό από άλλους σωληνίσκους με πιο σφιχτά δεμένους χρώματος πράσινου σκούρου σε μια στρώση σχηματίζεται το εξωτερικό κέλυφος της εγκάρσιας τομής. Εσωτερικά υπάρχει ένα διάστημα όπου υπάρχουν, να δούμε και σε μεγέθυνση μεγαλύτερη ευκρίνειες, υπάρχουν άλλες χρωστικές και άλλες διατάξεις του πυρήνα που βλέπουμε εδώ ακριβώς. Σαν ένα κόσμο θα λέγαμε, μοιάζει περισσότερο το εγκάρσιο τομή της βελόνας του πεύκου, να συμπαρατηρούμε στο μικροσκόπιο. Αυτό σε μεγέθυνση 100 φορών. Πάμε σε μεγέθυνση 400 φορών. Θα χρειαστούμε και περισσότερο φως. Εκεί. Θα χρειαστούμε περισσότερο φως. Εδώ περισσότερο φως έχουμε. Εδώ βλέπουμε πώς οι μικρότερες σωληνίσκες έχουν και διαφορετική χρώμηση. Άλλοι έχουν χρώση κόκκινη περιμετρικά και άλλοι πράσινοι, άλλοι πιο σκούρα πράσινοι, άλλοι καφέ. Άλλοι έχουν λευκό ενδιέτημα εσωτερικά.
και πιο μεγάλο. Άλλοι έχουν ονόματος καφέ, όπως βλέπετε εδώ. Πηγαίνοντας προς το κέντρο, βλέπουμε εδώ στην άκρη του πάχους του περιβλήματος, της εγκάρσης του μυς, του πράσινου που λέγαμε προηγουμένως, πώς αποτελείται από τρεις τρώσεις επιπλέον άλλων σειρών, ομοκύκλων σειρών στρώσεων εσωτερικά, μικρότερων στρώσεων από άλλους ελληνίσκους. Οι εξωτερικοί πάντως είναι μπλε, μπλε χρώματα, εσωτερικοί έχουν διαφάθμιση από μπλε έως καφέ έως άσπρο, πως εσωτερικά μετά βρίσκουμε τα εσωτερικά κύτταρα. Όσο πλησιάζουμε προς το κέντρο, προς τον πυρήνα, βλέπουμε πως τα μικρότερα σωληνίσκη, περιμετρικά, στο διάδρομο, θα λέγαμε, έχουν μικρά κοκκία. Μικρά κοκκία με μικρότερο χρώματος, το οποίο είναι προφανώς είναι οι ουσίες που έχει το κουκουνάρι και κυρίως η βελόνα του πεύκου. Στην εγκάρση του εδώ βλέπουμε το κέντρο, θα λέγαμε, του πυρήνα της εγκάρσης του εις σε μεγέθη 400 φορών. Εδώ βλέπουμε πάλι τα ίδια, συμμετρικές δομές, εγκάρσεις δομές, διάφορες χρωστικές από καφέ κόκκινο, μαύρο έως μοβ και μπλε και κίτρινο και πράσινο. Εδώ πάμε σε μεγέθυνση 1.000 φορών. Ευτυχώς εδώ το κουμπροσκόπιο μας φαίνεται καλό και μας δείχνει λεπτομέρειες. Εδώ βλέπουμε σε μεγαλύτερη φωτεινή αναπαράσταση περισσότερα για το εσωτερικό του πυρήνα, θα λέγαμε, και στο ζυγκάρι στο μέσο της βελόνας του πεύκου. Εδώ βλέπουμε διάφορες άλλες περιοχές. Βλέπουμε το εξωτερικό κέλυφος, πώς εμφανίζεται μια στρώση εδώ, μια δεύτερη ενδιάμεσα. Μια στρώση εδώ εξωτερικά και ομόκυκλων σωλήνων. Με δεύτερη στρώση ιστορικά, με διάφορες χρωστικές, μπλε κόκκινες, χαρακτηριστικές. Εδώ βλέπουμε τα κοκκία που λέγαμε προηγουμένως, που βλέπουμε ιστορικά, υπάρχουν μέσα στους σωληνίσκους. Αν τα εστιάζουν περισσότερο, βλέπουμε μέχρι εκεί. Είναι γενικά αυτά τα οποία τρέφουν, οι χρωστικές αυτές τρέφουν μέχρι να συμπληρώσει τον κύκλο ζωής του το βελόνα του πεύκου και να πέσει ή να ξεραθεί και να πέσει. Αυτά μίλησαμε για τις βελόνες του πεύκου, τώρα ας μιλήσουμε για το πέτρινο πεύκου, το πεύκου του Μεσογείου, που υπάρχει κυρίως στις χώρες της Μεσογειακής της Λεκάνης της Μεσογείου. Το πέτρινο πεύκο Πάινος Πίνια είναι ένα μεσαίο μεγέθους δέντρο με μεγάλο οριζόντιο στέμα, διάσπαρτο στη Λεκάνη της Μεσογείου, κυρίως στις πράκτες, περιοχές και ιδιαίτερα άφθονο στην Νοτιοδυτική Ευρώπη. Υπάρχει σε ένα ευρύ φάσμα κλιματικών και εδαφολογικών συνθήκων, αν και παρουσιάζει χαμηλή γενετική διακύμανση. Ευδοκιμεί σε ξηρές καιρικές συνθήκες, έντονο άμεσο ηλιακό φως και σε υψηλές θερμοκρασίες ανερχόμενη τη συνθήκη της φωτεινής σκιάς στα πρώτα στάδια της ανάπτυξής του. Προτιμά τα όξινα πυρετικά εδάφια αλλά και τα ανοιχτά τα σβεστολιθικά. Τα σημαντικότερα οικονομικά προϊόντα που παράγονται από αυτά τα πεύκα είναι οι βρόσιμοι σπόροι του κουκουνάρι, αν και χρησιμοποιούν επίσης για δραστηριότητες ξυλίας, κυνηγιού και βόσκησης.
Αυτό το είδος πεύκου σπάνια προσβάλλεται από παράστα και ασθένειες. Βεβαίως βέβαια από κάποιες μυτικιάσεις με ασθένειες του μυκήτου που μπορούν να αποτελέσουν ζημιά στα σπρώβια και τις νέες φυτείες. Στη λεκάνη της Μεσογείου οι δεσικές πυρκαγιές αποτελούν σοβαρή απειλή για το πέτρινο πεύκο. Ξέρουμε όλες μας για μεγάλες πυρκαγιές που γίνονται στην Ιταλία, στην Πορτογαλία και στην Ισπανία και στην Ελλάδα κυρίως, σε μεγάλη κλίμακα, αλλά και σε άλλες περιοχές της Μεσογείου όπως είναι η Τουρκία. Το πέτρινο πεύκο είναι ένα μεσαίο μεγέθους αϊθαλές κονοφόρο δέντρο, το οποίο το θανόδες, του οποίου αναπτύσσεται μέχρι τα 25-30 μέτρα με κορμούς διαμέτρου άνω των 2 μέτρων. Το στέμμα είναι σφαιροειδές και θαμνώδες και μοιάζει με ομπρέλα σε μέση ηλικία και επίπεδο και βρύση σε πιο όρημη ηλικία. Ο κορμός είναι συχνά βραχής και πολυάριθμα και με πολυάριθμα προς τα πάνω γωνιασμένα κλαδιά με φύλλωμα κοντά στα άκρα. Ο φλοιός είναι κοκκινοπόλος καφέ, βαθιά ραγισμένος, με βρύες επίπεδες πορτοκαλί, πορφυρές πλάκες. Όλοι γνωρίζουμε πώς είναι ο κορμός του δέντρου, πώς είναι ο φλοιός του κορμού του πεύκου. Του δέντρου του πεύκου. Οι βελόνες διαρκούν 2-4 χρόνια, διαρκούν αρκετά δηλαδή. Και είναι μπλε, πράσινες, σε δέσμευση κατά 2, κατά μέσο όρο 8 με 15 εκατοστά μήκους και με άρωμα κρεμμυδιού. Η εικόνα η γύριση είναι πολυάριθμη και γεμάτη γύρω από τη βάση των νέων βλαστών. Κάτω θα είναι 10 έως 20 χιλιοστά μακρύ, ανοιχτό, πορτοκαλί έως καφέ. Η εικόνα των σπόρων είναι ο ειδούς του σφαιρεδούς σχήματος με 8 έως 12 εκατοστών, πράσινη όταν είναι νέοι και κοκκινοπή καφέ όταν οριμάζουν, οριμάζοντας δε στο τρίτο έτος. Οι σπόροι είναι ανοιχτό καφέ, έχουν χρώμα ανοιχτό καφέ, καλυμμένοι με μια μαύρη χρώση, μήκους 15-20 mm, βαρύ με εύκολα αποσπόμενα πτυγεία και κατάλληλη διασπορά από τον άνεμο. Το πέτρινο πεύκο παρουσιάζει με τη βύθιση του ανέμου σποροστρόβιλο, το οποίο σκορπά γύρω τους σπόρους του. Με σημαντική διακύμανση στην παραγωγή σπόρων κατά τη διάρκεια των ετών 1-4. Τώρα για τη διανομή. Η φυσική γκάμα πεύκου είναι βέβαια και δύσκολη λόγω της μακροχρόνιας ιστορίας της φύτευσης. Το είδος αυτό διανεμήθηκε σε μεγάλο βαθμό στην Ευρώπη κατά τα τελευταία 1000 χρόνια, καθώς εισήχθησε ολόκληρη την περιοχή της Μεσογείου για τους βρόσιμους σπόρους του, το κουκουνάρι δηλαδή. Οι πρώτες ενδείξεις ανθρώπινης κρίσης αυτού του είδους βρέθηκαν πρόσφατα στο Γιβραλτάρ και χρονούνται έως και 49.200 χρόνια πριν από σήμερα. Δηλαδή πολύ πολύ και από την αρχαία εποχή που γνωρίζουμε εμείς ιστορικά με τον πολιτισμό τον ελληνικό, τον αρχαίο ελληνικό. Σήμερα το πεύκο έχει διάσπαρτη κατανομή γύρω από τη λεκάνη της Μεσογείου, από την Πορτογαλία μέχρι τη Συρία και είναι πιο άφθονο στην νοτιοδυτική Ευρώπη, δηλαδή στην Ιβηρική Χερσόνησο, στην νότια Γαλλία και στην Ιταλία, όπου η αναγέννησή του είναι φυσική. Ευνοεί το κλίμα, έτσι ώστε να αναγεννάται φυσιολογικά. Είναι επίσης παρούσα κατά μήκος των ακτών της Μαύρης Θάλασσας. Ακόμα και στη Μαύρη Θάλασσα υπάρχει το πεύκο αυτό. Αυτό το πεύκο εμφανίζεται κυρίως στις πράκτες περιοχές που κάτω από την Ισπανία και την Πορτογαλία, όπου αναπτύσσεται φυσικά σε κάποια απόσταση από τη θάλασσα. Ο οικοτόπος και η οικολογία του πέτρινου πεύκου. Το πέτρινο πεύκο της Μεσογείου είναι το ένα από τα χαρακτηριστικά δέντρα της Φλωρίδας της και καταλαμβάνει ένα ευρύ φάσμα κλιματικών και υδροφολογικών συνθήκων κατά μήκος της λεκάνης της Μεσογείου. Όλα αυτά έχει αναγνωριστεί ότι έχει πολύ χαμηλή γενετική ποικιλομορφία και δεν είναι γνωστή η υβριδοποίηση με άλλα πεύκα. Θεωρείται ηλιόλουστη, θα αρέσει δηλαδή ο ήλιος, ξηροφιλική, θερμόφιλη πεύκη που μπορεί να αντέξει λαφρά σκιά κατά τα πρώτα στάδια της αναπτυξής της, αλλά και απαιτεί άφθονο φως για την αποδυνάμωση στην ωριμότητα. Όσο αφορά την ετήσια μέση προκόπτωση, η ελάχιστη απέτηση είναι περίπου 250 χιλιοστά, αλλά η βέλτιστη θεωρείται 600 χιλιοστά. Το πέτρινο πεύκο είναι καλά προσαρμοσμένο στις πράκτες περιοχές της θάλασσας και της Μεσογείου, όπου η ζημιά λόγω του παγητού δεν είναι σχετικό θέμα. Ωστόσο, ευδοκιμεί επίσης σε αμμώδεις περιοχές όπως της κεντρικής Ισπανίας με μεγάλες αιτήσεις και καθημερινές θερμικές ταλαντώσεις, όπου νυχτερινή παγετή είναι συχνή και για αρκετούς μήνες του έτους. Όσον αφορά το έδαφος, δεν υπάρχουν ειδικές απαιτήσεις. Αντέχει τα σβηστολιτρικά εδάφη, και αλλά προτιμά τα περιοδικά και αμμώδη εδάφη με αντίδραση οξέως ή υποξέως. Προσέζει επίσης περιορισμούς σε αργυρώδη
εδάφη λόγω της ικανότητας της να αναπτύξει ένα κατάλληλο ριζικό, σύστημα σε αυτές τις συνθήκες. Το pH του εδάφους της τοποθεσίας του μπορεί κυμαίνεται από 4 έως 9. Σημασία και χρήση. Το PEFCO είναι αυτό είναι ένα είδος πολλαπλών χρήσεων που καλλιεργείται την παραγωγή ξυλίας, κουκουνάρι, ρετίνι, φλοιό, προστασία από τη διάβρωση του εδάφους για επεγγενολογικούς και αισθητικούς λόγους. Όσον αφορά την παραγωγή της ξυλίας, παρόλο που το ξύλο είναι σε ειδική καλά επισφυότητας, έχει χρησιμοποιηθεί ευρέως κατά το παρελθόν η σχετική αργή ανάπτυξή του σε σύγκριση με τα άλλα είδη αλληλοεπικαλυπτόμενων περιεχόμενων διανομής, εξασφαλίζεται δε το πέτρινο πεύκο αποτελεί μέρος μόνο δευτερεύων είδος στις εμπορικές φυτίες με σκοπό την ξυλία, δηλαδή έχει πολλές χρήσεις. Πρώτον για τη θρέψη από το κουκουνάρι, το σπόρο, ο οποίος μπορεί να καταναλωθεί. Δεύτερον για ξυλία, το κουκουνάρι για την ξυλία είναι χαρακτηριστικό ότι χρησιμοποιείται για την ξύλωση, σαν καύσιμο, σαν καυσόξυλο. Χρησιμοποιείται για τη ρετίνη του, από την οποία η ρετίνη του μπορεί να προεργαστεί και το ρετσινόλαδο. Επίσης, χρησιμοποιείται για άλλους λόγους, καλοπιστικούς και αισθητικούς, για να μην διαβρώνονται τα εδάφη του. Εδώ βλέπουμε τα κουκκία μέσα στο εσωτερικό του, της βελόνας του πεύκου, τα οποία είναι χαρακτηριστικά της διατροφής και του κοσμοτέλειας. Εδώ βλέπουμε το εξωτερικό, κέλυφος, πώς αποτελείται από 3 σειρές ομοειδών σωληνίσκων, σειρών ομοειδών σωληνίσκων σε κυκλικά, γύρω-γύρω από το κουκουνάρι. Ύστερα από το κουκουνάρι, όπως βλέπουμε εδώ σε μεγέθυνση 40 φορών, έχει ημικυκλικό σχήμα, αν το εστιάσουμε καλύτερα, θα δούμε καλύτερα την ημικυκλικό σχήμα. Έχει δεύτερο κουκουνάρι η διαφάνεια, συγγνώμη, δεύτερο βελόνα η διαφάνεια. Μία βελόνα είναι μυθή από κάτω και η άλλη είναι η μεγαλύτερη σε γκάση της διατομής, αυτή από πάνω. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Μίλησαμε 17 λεπτά για τα κουκουνάρια, τις βελόνες και το πεύκο, το πέτρινο, τη Μεσογείο, το χαρακτηριστικό πεύκο, το πέτρινο πεύκο του Μεσογείου. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Να είστε πάντα καλά στην υγεία σας. Γεια σας.